Για τις ανάγκες αυτού του DVD έχουμε ένα πολύ φρέσκο τυπά και ψαροκυνηγό. Δημοσθένης, το επώνυμό σου. Αδάμης. Ο οποίος μας παρουσιάστηκε πριν από κάποιο καιρό στα αρχηγεία του DIP, λέγοντάς μας ότι κάνει ψαροτούφεκο, ότι είναι εθισμένος και ότι κάνει βίντεο. Έχω κάποια πλανάκια να σας δείξω. Είπες εκείνη την ατάκα, ναι, μας δειγμάτισες τέλος πάντων. Εντάξει, το συμπαθήσαμε, η αλήθεια είναι, για πολλούς λόγους. Έχουμε κοινούς κώδικες επικοινωνίας και συμπεριφοράς. Ψαροτούφεκο, κορίτσια, Ναι. περιπέτεια. Όσο να είναι. Και αποφασίσαμε να φτιάξουμε ένα DVD παρέα. Τον έχουμε εδώ σήμερα μαζί μας να μας δείξει τι κάνει με την κάμερα και το ψαροτούφεκο αναχείρας. Λοιπόν, γιατί ψαρεύεις, Δημοσθένη? Ψαρεύω γιατί το έχω ανάγκη να ψαρέψω. Δεν μπορώ να μην ψαρεύω. Όταν δεν ψαρεύω, βασικά όταν δεν βλέπω θάλασσα και μόνο με πιάνει κάτι. Δεν μπορώ. Η αλήθεια είναι ότι τα πας καλά με το νερό, από ό,τι ξέρω. Ναι, ναι. Δεν έχω όλη μου τη ζωή μέσα είμαι. Προσπαθώ δηλαδή. Από μικρός ξεκίνησα ψάρεμα 7 χρονών. Πρώτη στολή στα 9, πρώτο ψαροτούφεκο στα 9 και τέτοια. Τώρα πόσο είσαι? 27 τώρα πάω. Αισίως. Λοιπόν, και νομίζω παράλληλα έχεις ασχοληθεί με τον πρωταθλητισμό στην κολύμβηση. Ναι, έκανα κολύμβηση 16 χρόνια. Πανελλήνια πρωταθλήματα και τέτοια συμμετοχές. Τώρα είμαι στην Ακαδημία και είμαι και προπονητής κολύμβησης. Σε μικρά και σε ενήλικους. Okay. Δηλαδή από θέμα τέτοιο το είχαμε, ότι από μικρός ήμουνα μέσα στη πισίνα δηλαδή. Μέσα στο νερό. Είναι το στοιχείο μου περισσότερο το νερό, πιστεύω, παρά έξω. Πρώτα έμαθα να κολυμπάω και μετά έμαθα να διαβάζω.
Πώς ξεκινάς μια μέρα ψαρέματος? Συνήθως ψαρεύω πρωί. Θα ξεκινήσω. Όταν λες πρωί, πόσο πρωί? Όχι χαράματα, τα έχω κόψει τα χαράματα. Γιατί ξενύχτη την προηγούμενη. Όχι, άμα πάω για ψάρεμα δεν υπάρχει ξενύχτη. Άμα πάω για ψάρεμα δεν υπάρχει ξενύχτη, δεν υπάρχει σεξ, δεν υπάρχουν όλα αυτά. Ψάραμα υπεράνω όλων. Έτσι. Λοιπόν, και θα ξεκινήσει το πρωί, σιγά σιγά, τυπικές διαδικασίες, τα πράγματα, τσεκάρισμα, τον εξοπλισμό, όλα μέσα στην τσάντα και φεύγουμε για να είμαστε στο νερό συνήθως 11 η ώρα. Κάπου εκεί κοιτάω να είμαι μέσα. Το μεγάλο όπλο πάντα στο χέρι. Το δεύτερο υπάρχει στη σημαδούρα αν χρειαστεί. Και ξεκινάω το ψάρεμα από ριχά, σιρτά, καρτέρια. Αυτό είναι όλο με το ψάρεμα δηλαδή. Στις πρώτες βουτιές συνήθως κυνηγάς σαργούς. Σαργούς μόνο, δηλαδή κέφαλους και τα άλλα ψάρια, όχι ότι δεν τα χτυπάω. Άμα βρω κάποιο καλό θα το χτυπήσω, αλλά επειδή φοβάμαι πάντα ότι θα χτυπήσω ένα κέφαλο και θα χάσω κάποιο καλύτερο, τους κρατάω σε απόσταση. Δεν τους βάραω. Αντίθετα τους σαργούς, τους πλησιάζεις. Ναι, τους πλησιάζω. Συνήθως πλησιάζουν αυτοί. Αλλά ναι. Έρχονται. Σε τι βυθό σ' αρέσει να ψαρεύεις? Βραχώδη βυθή, κατρακύλια που καταλήγουν σε αποχές εκεί πέρα. Είναι καλύτεροι για τους αργούς. Πολλά διαμπερί τέτοια να μπουν μέσα οι σαργοί και προσπαθείς να τους κερδίσεις απ' έξω τώρα να μην τους τρομάξεις. Πολλά σημεία, πολλά κοπάδια με σαργούς. Έχω πολλά πλάνα με κοπάδια από σαργούς που είναι μπροστά σου και δεν περιμένεις να πάρεις ένα ψάρι, περιμένεις να πάρεις δύο. Αλλά αυτό δεν το έχεις άμα αρχίσει να κάνεις σιρτά, ψαχτήρια μέσα. Δεν παίρνεις τα ίδια πράγματα και δεν βλέπεις καν τις ίδιες εικόνες.
Νομίζω ο Σαργός κυνηγάς σε ναυάγια. Και σε ναυάγια, κάποιες στιγμές, όταν δεν είναι εκεί τα ψάρια που περιμένω να βρω. Όταν δεν είναι εκεί τα μαγιάτικα, οι στήρες, η ροφή, τότε θα πάρουν τη θέση τους κάποιοι σαργοί ενδεχομένως. Γενικά τα ναυάγια ναι, είναι κομμάτι που κρατάνε σαργούς. Είναι και νόστιμοι. Είναι νόστιμοι σαργοί, πολύ νόστιμοι. Έχουν τους φανατικούς. Ναι, στο καρβουνάκι είναι ό,τι πρέπει. Είπες πριν ότι το ψάρεμά σου το στηρίζεις στο μεγάλο του φέκι. Ναι. Τι όπλο, τι μήκος όπλου χρησιμοποιείς και με τι σετάρισμα? Χρησιμοποιώ ένα 20 του φέκι, κάρπον, με 2,17 μισάρια, κοντά κομμένα και 6,75 βέργα. Βασικά είναι ανάλογα το ψάρεμα. Όταν είναι σαργό συναγρίδες είναι 6,75 σίγουρα για να προλαβαίνει τα ψάρια. Όταν πάμε για μαύρα είναι 7,2 η βέργα. Γιατί στον πρώτο ροφό, άμα είναι πάνω από 6-7 κιλά, το πιο πιθανό είναι ότι η βέργα θα την πάρεις έτσι μετά. Οπότε πάρει καινούρια βέργα κατευθείαν. Στραβωμένη. Ναι. Όταν λες κοντά, πόσο κοντά τα λάστιχα, τι συντελεστή? 3,2 με 3,5. Δηλαδή, κοντά. Ναι, και όσο ψαρεύω, τα ξανακόβω.
Πέρα από τα όπλα, στολές τι χρησιμοποιείς? Στολές για να είσαι καλυμμένος και να μπορείς να ψαρεύεις όλο το χρόνο. Άμα θες να ψαρεύεις όλο το χρόνο, πρέπει να έχεις 3 στολές τουλάχιστον. Εγώ ψαρεύω μία χειμώνα 9 πάνω, 6,5 κάτω. Έχω άλλη μία για πιο φθινόπωρο 6,5-5 και το καλοκαίρι ψαρεύω με 4-3. 4 πάνω, 3 κάτω. Πιο κάτω στολή, άμα είναι και βαθύ το ψάρεμά σου και καλοκαίρι κάτω από 4 χιλιοστά δεν υπάρχει λόγο για μένα να πάρεις. 3 χιλιοστά δεν μπορείς να ψαρέψεις πιο βαθιά. Δεν νιώθεις καλά. Ειδικά σε καρτέρια και τέτοια που πρέπει να είσαι και ζεστός και χαλαρός. Άλλο αγαπημένο θύραμα, νομίζω είναι οι στήρες. Ναι. Στα μέρη που ψαρεύεις... Στα μέρη που ψαρεύω κυρίως υπάρχουν στήρες. Είναι το πρώτο ψάρι που θα συναντήσεις σε μεγάλη τέτοια. Όχι τόσο σαργί, όχι τόσο ραφί, όχι τόσο οτιδήποτε άλλο, εκτός από στήρες. Στήρες, σε καλούς πληθυσμούς και ενδύονται σε διαφορετικές τεχνικές. Ναι. Η αγαπημένη σου φαντάζομαι να απ' έξω. Απ' έξω, πλανάρισμα, να το πλησιάσεις το ψάρι μέχρι να μπει εντός βολής. Ή ακόμα καλύτερα να κάνεις το καρτέρι σου εσύ το πλανάρισμά σου να σταθείς κάπου και να σου έρθει το ψάρι. Αυτό είναι ακόμα πιο ωραίο. Γιατί? Γιατί τα αφήνεις όλα, ξέρεις ότι τα έχεις κάνει εσύ όλα τέλεια και... Είναι σαν το επιστέγασμα, το πλησίασμα του ψαριού. Ναι, αφού τα έχεις κάνει όλα τόσο καλά, στην τούρτα. θα σου έρθει και το κερασάκι να μπει στην τούρτα, στην πέργα σου, στην προκειμένη περίπτωση. Άρα.
Σ' αρέσει με σφιχτό. Υπάρχει κάποιο τέχνασμα που έχεις να προτείνεις στους αναγνώστες που μπορεί κάποιος να εφαρμόσει έτσι ώστε να εκμεταλλευτεί το βυθό για να εκτελέσει τεχνική καλύτερα? Γενικά, βουτώντας προσπαθείς να κρύψεις τον όγκο σου από τα ψάρια. Τώρα χρησιμοποιείς οτιδήποτε υπάρχει στο περιβάλλον εκεί πέρα γύρω σου. Έχω ένα συγκεκριμένο κομμάτι που είναι ένα μπαλκόνι που ξεκινάει από τα 19 μέτρα, είναι στα 19 μέτρα, κάνει ένα κρέμασμα μέχρι τα 21 και ξανασηκώνει επόμενο μπαλκόνι. Εκεί πάντα η κίνησή μου είναι από μακριά να βουτήξω στο πρώτο μπαλκόνι, να συρθώ, να κατέβω και να βγω στο δεύτερο και από εκεί και πέρα, άμα είναι εκεί τα ψάρια, κάνω βολή εκεί πέρα, άμα έχουν έρθει. Αλλιώς μπορεί να συνεχίσει το συρτό και σε πιο κάτω μπαλκόνι που έχει, σε τρίτο. Αλλά γενικά σκοπός είναι να κάθεσαι κοντά στα βράχια για να μην ακούγονται και ήχοι που βγάζεις, να μην γίνεσαι αντιληπτός, ώστε να πλησιάζεις εντός βολής. Δήμο, εκτός από τις τήρες, γνωρίζω πολύ καλά ότι αρέσει να κυνηγάς τους τροφούς. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι πολύ επιβλητικά ψάρια, είναι ο άρχοντος του υφάλου και Γίνονται μεγάλα. Γίνονται μεγάλοι. Είναι νόστιμοι. Είναι νόστιμοι πολύ. Όχι τόσο οι μεγάλοι, όσο οι πιο μικροί. Γι' αυτό κυρίως και τους αποφεύγουμε τους μεγάλους. Και μπλεξίματα και πιο βαθιά είναι. Προτιμώ τα ψάρια 5 με 8 κιλά, μέχρι 10 γενικά. Ποια στοιχεία θεωρείς σημαντικά στην προσέγγιση σε ένα όροφο? Ναι, στην προσέγγιση. Κυρίως να μην όχι να μην σε αντιληφθεί τόσο το ψάρι. Ίσως το να σε αντιληφθεί είναι και καλό, αλλά να σε αντιληφθεί, αλλά να μην το αγριέψεις. Δηλαδή απλά να το τραβήξεις στην περιέργεια. Να διηγείς λίγο την προσοχή του, ναι, χωρίς να το τρέψεις σε φυγή. Χωρίς να το τρέψεις σε φυγή. Δηλαδή μου έχει τύχει πολλές φορές το ψάρι να πέσω πριν το μπαλκόνι και πριν βγω καν εγώ από το σκαλοπάτι, επειδή με έχει ακούσει το ψάρι να σηκωθεί αυτό και να τη φάει στα μούτρα.
Πόσο σημαντικό είναι να κρατάς οπτική επαφή με το ψάρι κατά τη διάρκεια της προσέγγισης? Είναι σημαντικό να κρατάς οπτική επαφή, γενικά. Πιο παλιά, από αυτά που διάβαζα και από αυτά που ήξερα, είναι ότι πρέπει να απομακρυνθείς από το ψάρι, να βουτήξεις, να σε χάσει εντελώς. Γνωρίζοντας πού είναι. Γνωρίζοντας πού είναι, βέβαια, το έχεις δει, έχεις πάει μακριά και έχεις βουτήξει, ούτως ώστε να μην σε δει το ψάρι να βουτάς. Νομίζω λεγόταν αυτό, το διάβαζα από μικρός, τεχνική της αράχνης. Το ονομάζαν. Τέλος πάντων, ναι. Κάποιου κυνηγού της φύσης. Κάπως, ναι. Αυτό τα τελευταία χρόνια έχω παρατηρήσει ότι δεν βοηθάει και πολύ. Γιατί το ψάρι μόλις σε χάσει, μόλις σταματήσει να σε βλέπει, αγχώνεται και τρυπώνει. Αγχώνονται οι ροφοί. Αγχώνονται, έχουνε... Τις πάρουμε αντικαταπληγά ή... Τρομάζει, τέλος πάντων, χάνει τη σιγουριά του να σε βλέπει. Ναι. Και πάει στο safe case σενάριο, τρυπώνει και γεια σας. Να είναι σίγουρος. Όπα, καλύτερα να τρυπώσω ότι ποτέ δεν ξέρεις. Ναι. Οπότε κοιτάω... Να το δίνεις ένα ερέθισμα, ναι, διακριτικό, έτσι ώστε να του κρατάς ζωντανή την περιέργεια, αλλά παρόλα αυτά να μην το τρομάζεις. Να με βλέπει δηλαδή και να το δέχεται όταν το πλησιάζω. Δηλαδή να είναι όλα σωστά, άμα ξεκινήσει σωστά τη βουτιά θα καταφέρεις το ψάρι να το πάρεις, άμα είναι σωστή βουτιά. Βέβαια, αλλά κάποια ψάρια είναι από αυτά που δεν τα παίρνουμε ποτέ, που λέμε είναι αρσενικά. Άμα θέλει θα το πάρεις, άμα γίνουν όλα σωστά. Πώς επηρεάζεται η συμπεριφορά του ροφού σε σχέση με την αλλιευτική πίεση ενός τόπου? Τι εννοώ, στα κομμάτια που πηγαίνεις βλέπεις αποκλίσεις συμπεριφορά ανάλογα με το αν τον τόπο τον ξέρουν πολύ ή λιγότεροι? Ναι. Σίγουρα αυτό παίζει ρόλο. Όσο τα μέρη ψαρεύονται, τα ψάρια αγριεύονται. Και γι' αυτόν τον λόγο βρίσκεις και τους μεγάλους οι βαθιοί ροφοί είναι πολύ πιο εύκολοι από τους ρηχούς. Γιατί δεν έχουν, είτε λόγω του βάθους νιώθουν μεγαλύτερη ασφάλεια, είτε... Έχουν δεχτεί λιγότερα ερεθίσματα. Ναι, έχουν κυνηγηθεί λιγότερο τα ίδια τα ψάρια αυτά. Παρ' όλα αυτά, βαθύτερα είναι πάντα καλύτερα. Βαθύτερα. Σου έχει τύχει ποτέ να εντοπίσεις συγκέντρωση ροφών σε κάποιο τόπο οι οποίοι να φαίνεται ότι δεν έχουν εξοικείωση με τον άνθρωπο, να φαίνεται ότι είναι αυτό που λέμε στην ψαροτεφεκάδικη αργό αρνιά? Ναι. Φέτος βρήκα ένα καινούριο κομμάτι που δεν το ήξερα, βαθύ.
Είναι ένα ξέκομμα από ένα τόπο με πολύ μεγάλα μονόπετρα και άμα ανοιχτείς λίγο ακόμα μέσα θα συναντήσεις κάποια τελευταία μονόπετρα πεσμένα πάνω στην άμμο. Εκεί πέρα πήγα φέτος και συνάντησα μια μεγάλη συγκέντρωση ψαριών, παρόλο που όλο το μέρος ήταν νεκρό, δεν κυκλοφορούσε ούτε σαργός ούτε τίποτα. Η μόνη σαργή που συνάντησα, να καταλάβεις, ήταν κάτω από τα 25 μέτρα. Αξιόλογη σαργή, μιλάμε για σαργούς 800-700 γραμμαρίων. Τέλος πάντων, όλο το παιχνίδι ήταν γενικά σε εκείνο το μονόπετρο που ήταν τα ψάρια. Όλος ο τόπος ήταν νεκρό, όλα τα ψάρια εκεί. Συνάντησα 2 ροφούς άνω των 10 κιλών που μπήκαν εκεί πέρα σε αυτό το φρύδι, μαζί μάλλον έναν άνω των 15, συν τουλάχιστον 10 στήρες, πίγκες 2 με 3 κιλά. Όλα τα ψάρια στην ίδια τρύπα, σκέψου. Ξέρω πολλούς που θα θέλουν να σκοτώσουν για να μάθουν που είναι αυτό το κομμάτι. Ναι. Τέλος πάντων. Εσύ κάτι έχει παρεταυτήσει. Σε εκείνο το φρύδι είδα πολλά ψάρια. Ναι. Είδα τουλάχιστον 2 ψάρια των 10 κιλών, άνω των 10 κιλών και έναν άνω των 15. Στην πρώτη βουτιά συνάντησα τον ένα δεκάρι, τον πήρα από πίσω. Άμα είχα την ευκαιρία να του κάνω βολή, θα του είχα κάνει βολή. Αλλά καθώς το ψάρι στρίβοντας πίσω από το φρύδι, πίσω από το βράχο, το ακολούθησα. Μόλις το ακολούθησα, είδα και τον άλλο δεκάρι να μπαίνει και τον 15 να μπαίνει. Οπότε μόλις είδα και το μεγάλο το ψάρι, αποφάσισα ότι θέλω να πάρω αυτό, να αφήσω τους άλλους 2. Εσύ δεν βαράς μεγάλα ψάρια όμως. Δεν βαράω μεγάλα ψάρια σε μέρη που ψαρεύονται συχνά. Σε μέρη που τα επισκέπτομαι 1 ή 2 φορές το χρόνο, άμα βρω κάποιο μεγάλο ψάρι θα το πάρω. Στην επόμενη βουτιά συναντάω πάλι έξω από την τρύπα τον άλλο δεκάρι. Και τον έχω στο πλάνο μπροστά μου, μπορώ να κάνω βολή και δεν κάνω βολή, παίρνω απλά ένα πολύ ωραίο πλάνο του ψαριού. Και έρχεται η ώρα για την τελευταία βουτιά, που κατεβαίνοντας βλέπω το μεγάλο το ψάρι από κάτω μου, αλλά λίγο το μεγάλο το βάθος, λίγο τα 2 λάστιχα και όχι 3, δεν ήταν αρκετά να προλάβουν αντίδραση ψαριού, το οποίο έστριψε. Και όχι απλά έστριψε, πήγε λίγο πιο κάτω και σταμάτησε και μου ρίξε και ένα φάσκελο, ας πούμε, πριν μπει στην τρύπα του. Ναι, θα το επισκεφθούμε ξανά αυτό το μέρος. Έχετε ένα ραντεβού εκεί. Ναι. Το καλό αυτό είναι με τους ροφούς, ότι όπου πάνε κάνουν τόπο και μένουν εκεί. Είναι, ναι. Καλό για μας. Ναι, καλό για μας. Κακό για τους ροφούς. Ναι, και καλό για τον τόπο.
Και πιο κάτω από τους ροφούς, τους μεγάλους που ζουν στα βαθιά, βρίσκεται ένα άλλο έτσι γνωσιρό και επιθετικό μαύρο, η πίγκα. Η πίγκα. Στα κυνηγοτόπια σου έχει πίγκες. Έχει πίγκες κάποιους μήνες το χρόνο. Δύσκολα ψάρια οι πίγκες. Πρέπει να κερδίσεις απολύτως την εμπιστοσύνη τους. Εγώ προσωπικά δεν έχω πάρει ποτέ πίγκα με πλανάρισμα και έχω πάρει μία φορά πίγκα βραχωμένη. Όλες οι πίγκες που έχω πάρει είναι απ' έξω. Και όλες είναι το κερασάκι που λέγαμε που έρχεται από μακριά. Μόνο το κερασάκι είναι μαύρο και σου πάει μεγαλώνει. Και γίνεται ψάρι. Ψάρι. Εντυπωσιακό, πολύ εντυπωσιακά ψάρια οι πίγκες μες στο νερό. Πολύ ωραία χρώματα. Και συνήθως δεν τα βλέπεις κοντά στα βράχια, συνήθως τα βλέπεις μακριά από τα βράχια. Στα μεσόνερα κάθονται. Θα σουρφουνε. Οι πίγκες, όπως και όλα τα μαύρα, σαν τις στήρες, είναι πολύ παρόμοια η τεχνική τους. Περισσότερο καρτέρι, ίσως και σιρτό, όχι ότι το αποκλείεις, αλλά συνήθως με καρτέρι θα τα δεις τα ψάρια σε κάποια από τις προηγούμενες βουτιές σου και θα επιλέξεις το πόστο σου που θα στηθείς, πώς θα κρίνεις όπως είδες την κίνησή τους, ούτως ώστε να μπεις στην πορεία τους, ας πούμε. Κοιτάς να είσαι στο θερμοκλινές, να είσαι κοντά στο ψηλό. Στο δικό τους κυνηγοτόπι. Στο δικό τους, ναι.
Και το ψάρι, το πιο πιθανό είναι γενικά επιθετικά ψάρια και ό,τι τους κάνει θα κοιτάξουν να το τσεκάρουν. Θα έρθει ένα πέρασμα, θα το κάνουν. Τώρα το θέμα είναι αν θα πλησιάσουν αρκετά ή όχι, εξαρτάται καθαρά από το πόσο καλά θα έχεις κρυφτεί, τι θορύβους θα έχεις κάνει, κατά πόσο είναι πεινασμένο το ψάρι ή όχι, πολλοί παράγοντες. Και από εκεί και πέρα, όταν φτάσει και το ψάρι... Πάντως, αν το πάρουν απόφαση να έρθουν... Έρχονται έρχονται να σε φάνε. Κάτι σαν συναγρίδα, δηλαδή που τη βλέπεις και έρχεται και λες πού θα σταματήσει. Παρ' όλα αυτά, επειδή πρόκειται για πολύ δύσκολο ψάρι, βαθύ, απαιτητικό, δύστροπο συχνά, νευρικό, μερικές φορές τα πράγματα δεν έχουν την εξέλιξη που θα θέλαμε. Μπορεί να έρθει πολύ ωραία το ψάρι, να πλησιάσει, να κάθεται να σε κοιτάει ακίνητο εντελώς, να σου γυρίσει, να σου δίνει στόχο καθαρό και από την πολύ σιγουριά ή από τη χαλάρωση, δεν ξέρω. Ίσως τη χαλάρωση ίσως τη χαλάρωση του χεριού, ναι. Λόγω του ότι το ψάρι έχει έρθει πολύ κοντά, να χάσει το ψάρι, να ρίξει λίγο πάνω, λίγο κάτω το όπλο και να έχουμε ξεψάρισμα. Στην ουσία είναι σαν να ξεχνάς το βασικότερο κανόνα του ψαροτούφεκου, ότι μία μάχη με ένα ψάρι έχει λήξει μόλις το έχεις νεκρό στο ψυγείο. Ναι. Μόλις πεις στο ψυγείο το ψάρι. Όσο καλά και να έχεις κάνει τεχνική, αν δεν το σκοτώσεις ή δεν το πλήξεις θανάσιμα, δεν είναι δικό σου. Έτσι. Και το συναίσθημα μετά είναι απογοήτευση πλήρης. Οδυνηρό. Σε αντίστοιχα κυνηγοτόπια με τις πίκες, ζει και ένα άλλο τρισκατάρατο και απολύτως πορωτικό θύραμα, η συναγρίδα. Το top, ας πούμε, για μένα τουλάχιστον. Και για μας. Το tip έχει εξυπνήσει τις χαρές του κυνηγιού της συναγρίδας όσο κανείς. Έτσι, είναι πολύ ωραίο θύραμα, πολύ αποδοτικό το ψάρεμά του. Εκεί σίγουρα μιλάμε δηλαδή για πλήρη ξεκούραση το προηγούμενο βράδυ. Οτιδήποτε πρέπει να είσαι αποχή, κλείνουμε τα κινητά, δεν απαντάμε στις κλήσεις και στα μηνύματα του κοριτσιού. Έχουμε βάλει ένα στόχο. Και είμαστε άνθρωποι με ένα σκοπό, κλειδωμένοι. Η συναγρίδα στην βέργα. Πρέπει το ψάρι για να έρθει αυτό, είναι απαιτητικό πολύ. Πρέπει να είσαι ξεκούραστος, να πας, να ξέρεις, η γνώση του τόπου είναι πολύ σημαντική. Να ξαναπάει, να έχεις δει που περνά τα ψάρια, να ξέρεις που θα στηθείς, που θα έχεις το πόστο σου, που θα κάνεις το καρτέρι. Συνήθως μεγάλα καρτέρια στα μέρη που ψαρεύω εγώ. Όχι απαραίτητα βαθιά όμως. Όχι απαραίτητα βαθιά όμως αυτό. Δηλαδή κατά καιρούς έχω πάρει ψάρια από 4 μέτρα μέχρι και 25. Πιο βαθιά τα παίρνεις, αλλά συνήθως τα βρίσκω δηλαδή τα βρίσκω 17 με 25-28 τα ψάρια αυτά. Σε αυτές τις ζώνες βάθους. Αποδεδειγμένα, η ενασχόληση με τις συναγρίδες έχει και αποτυχίες. Εννοείται. Θες να μας μιλήσει λίγο γι' αυτό? Με αφορμή το πλάνο, με τα ψάρια που περνάνε μπροστά από το φακό σου. Ναι. Τελειώνει πολύ άδοξο το ψάρεμά σου. Χάνεις τη γη κατά τα πόδια σου όταν χάσεις το ψάρι. Ειδικά ένα σίγουρο ψάρι. Γιατί... Θεωρητικά σίγουρο. Είπαμε τίποτα δεν είναι σίγουρο μέχρι να βρεις στο ψυγείο κανένα ψάρι. Αλλά απογοητεύεσαι γενικά πολύ γιατί όταν έχεις πάει για κυνήγι συναγρίδας, όταν ξέρεις ότι θα αφιερώσεις το ψάρεμά σου στη συναγρίδα, θα επισκεφτείς τον τόπο και εγώ τουλάχιστον δεν θα κάνω βολή σε τίποτα άλλο εκτός από συναγρίδες.
Η ώρα πόσο σημαντική είναι στο κυνήγι της συναγρίδας? Η ώρα είναι σημαντική, γενικά. Κυρίως το πρωί είναι καλύτερα που τα ψάρια είναι και πεινασμένα από όλο το βράδυ. Γενικά αυτό που ισχύει είναι πρωί ή βράδυ. Βέβαια εγώ δεν το πολύ τηρώ αυτό, ή πρωί ή απόγευμα θέλω να πω. Δεν το πολύ τηρώ αυτό γιατί... Βράδυ ναι, δεν το πολύ τηρώ αυτό γιατί αν πάω το βράδυ θα με δέσουνε. Ναι, ισχύει. Ας δεν μπορώ να κάνω βίντεο το βράδυ. Ναι, πρέπει να βάλω φώτα και μετά τα φώτα τρομάζουν τα ψάρια. Ναι, τέλος πάμε παλιοκατάσταση. Αποφύγετε το ψάρεμα το βράδυ. Για υπερβολικά πάρα πολλούς λόγους. Οπότε... Είναι το χειρότερο που μπορείτε να κάνετε. Εγώ κυρίως ψαρεύω μεσημέρι, 11 με 2-3, που έχω παρατηρήσει ότι με τον ήλιο βγαίνουν και τα μαύρα να λιαστούν. Ναι. Και πολλές φορές έχω συναντήσει συναγρίδες να παίζουν με ροφούς. Δηλαδή κοντά στο μονόπετρο του ροφού να είναι ο ροφός έξω και οι συναγρίδες να είναι γύρω του. Γι' αυτό το λόγο κιόλας δεν χτυπάω σε άλλα μέρη που είπα πριν ροφούς μεγάλους. Για να τους ανεβάζουν να νιώθουν ασφάλεια τα ψάρια. Έχεις τους λόγους. Λοιπόν, από ό,τι ξέρω τις περισσότερες φορές ψαρεύεις κολυμπητό. Κολυμπητό. Αλλά μερικές φορές Έχουμε την τύχη, ναι. επιλέγεις άλλα κομμάτια. Έχουμε την τύχη να έχουμε μερικές μεσοπέλαγες ξέρες που έχουμε βρει, που συνήθως κρατάνε ψάρια. Όχι τόσο μαύρα, δηλαδή η μία ξέρα που έχει και ναυάγιο κρατάει και μαύρα. Η άλλη ξέρα είναι μια μεσοπέλαγη ξέρα, ένα σήκωμα που τελειώνει στα 19, στα 20-21 τελειώνει, έχει άμμο γύρω-γύρω και φτάνει μέχρι τα 14 και είναι τραγάνα με άμμο και φυκιάδα μαζί. Συνεργοτόπια που Συνεργοτόπια, δεν κρατάει μαύρα, δεν έχει τρύπες και τέτοια. Μπορεί περιστασιακά να πετύχει κάποιες στήρες να αιωρούνται, οι οποίες φεύγουν για μέσα, δεν βραχώνουν. Σαργοί και τέτοια δεν υπάρχουν εκεί. Τα μόνα ψάρια που κρατάει η συγκεκριμένη ξέρα είναι συναγρίδες και μαγιάτικα. Και κάνα σαλούβαρδο. Και κάνα σαλούβαρδο. Στα κομμάτια που ψαρεύεις εντατικά έχεις σαφή γνώση των πόστων. Σε αυτό το μεσοπέλαγο κομμάτι και στη συγκεκριμένη βουτιά που θα δούμε μετά, τι συνέβη? Ωραία. Στην επόμενη βουτιά είναι ένα καρτέρι στην ξέρα τη συγκεκριμένη.
Έχω τον ήλιο πλάτη και κοιτάω προς την Ανατολή και περιμένω τα ψάρια να έρθουν. Περιμένω, δεν έρχεται τίποτα. Μετά πολλά λίγο πριν αποφασίσω να ανέβω, γυρνάω πίσω και βλέπω τα ψάρια ότι είναι εντελώς πίσω μου και είναι 2 και ψιλοδιστακτικά. Αποφασίζω να γυρίσω, ήμουν προς τα τελειώματα, όχι επειδή δεν είχα άλλη άπνοια, επειδή Κυρίως δεν υπήρχε τίποτα. δεν υπήρχε τίποτα, είχα απελπιστεί. Οπότε βλέπω τα ψάρια και γυρνάω 180 μοίρες, ξαναστείνω το όπλο, κρύβομαι καλύτερα και περιμένω πάλι. Μετά πολλά δεν κερδίζω τα ψάρια γιατί ήταν ήδη ώρα πίσω μου, με είχαν δει. Δεν τα είχα τρομάξει, είχαν δει ότι δεν υπάρχει. Είχαν νιώσει ίσως ως λίγη ασφάλεια γιατί με περιεργαζόντουσαν πολλή ώρα. Και τελικά αρχίζουν να έρχονται τα ψάρια, 2 μαζί. Το ένα κάνει το λάθος, πλησιάζει λίγο περισσότερο. Όχι πολύ μεγάλο ψάρι, στα 2 κιλά και κάτι. Και εμείς τα λάθη δεν χαριζόμαστε. Ναι, επομένως... βέβαια η βολή ήταν λίγο κακή. Το βρήκε ψηλά το ψάρι και φεύγει αυτό, παίρνει λίγο μουλινέ και πάει και μπαίνει σε μια φυκιάδα και φεύγω κατευθείαν πίσω του στην ίδια βουτιά. Να το πιάσω το ψάρι, να το σιγουρέψω, γιατί άμα το είχα αφήσει θα είχε σκίσει σίγουρα και δεν βραχώνει τίποτα εκεί πέρα. Δηλαδή να βραχώσει, να το πάρει στο ψάρι, άμα φύγει, φεύγει. Για καλή μου τύχη, Να δούμε λοιπόν. πρόλαβα και το πήρα. Ας δούμε πώς δεν έφυγε. Από τότε που έβαλες την κάμερα στο όπλο, κάποια πράγματα αλλάξανε. Όπως ναι. Ένα από αυτά είναι ότι περιμένεις λίγο παραπάνω το πλάνο. Αργούν οι βολές. Ναι, είδαμε πριν μια πίγκα που δραπέτευσε από την υπτάμενη βέρχα σου. Νομίζω έχει συμβεί και κάτι και με συναγρίδα. Ένα πολύ μεγάλο ψάρι πέρσι. Πάλι κάνοντας καρτέρι σε ένα άλλο κομμάτι τώρα. Είμαι 17 με 19 μέτρα εκεί, όχι πολύ βαθιά δηλαδή. Πάλι αφού έχω κάνει ένα καρτέρι αρκετή ώρα κοιτώντας δυτικά, συνειδητοποιώ ότι υπάρχουν 2 ψάρια ανατολικά περίπου 15 μέτρα από μένα και αλλάζει το πλάνο της βουτιάς πάλι, μετατόπιση του όπλου, καινούριο στήσιμο, καινούριο κρύψιμο, καλύτερο, μπας και κερδίσω την εμπιστοσύνη των ψαριών και πλησιάσουν.
Και πραγματικά πλησιάζουν και η καλή μου τύχη πλησιάζουν με το μεγάλο ψάρι πρώτο, μπροστά, το οποίο έρχεται αρκετά κοντά. Έχω τουλάχιστον για 1,5 ίσως και 2 δευτερόλεπτα βολή, την οποία δεν την κάνω. Το οποίο 2 δευτερόλεπτα μπορεί τώρα στην κανονική ζωή να ακούγεται λίγο, αλλά 2 δευτερόλεπτα βολή είναι πολύ χρόνος. Είναι... Όταν μιλάμε για εκατοστά δευτερολέπτου. Και με τις αισθήσεις Ναι. σε απόλυτη επαγρύπνηση. Όταν, δηλαδή 2 δευτερόλεπτα είναι πολύ χρόνος για βολή. Είναι αιωνιότητα. Ναι, η οποία γίνεται, αλλά το ψάρι Είναι μετά τα 2 δευτερόλεπτα και το ψάρι. έχει αρχίσει ήδη να στρίβει όταν κάνω την βολή και δυστυχώς δεν το προλαβαίνω. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημα αυτό με τις συναρίες, ότι αν αρχίζουν να στρίβουν, Δύσκολα το προλαβαίνω. είναι ήδη αργά. Ναι. Παρ' όλα αυτά, αν όλα πάνε καλά, μείνεις πιστός στις αποχές σου από τις αμαρτίες, κοιμηθείς νωρίς, φας σωστά, πας στην κατάλληλη ώρα στο σωστό σημείο, το ρεύμα είναι κατάλληλο, τα μικρό ψάρι είναι εκεί που πρέπει και τελικά το μεγάλο ψάρι πλησιάσει. Νομίζω το ψαροτέφαγο πλέον γίνεται κάτι άλλο, υπερβατικό. Εκεί είναι που γεμίζεις εντελώς. Δηλαδή όλα αυτά από τα συναισθήματα που σε γεμίζουν εκείνη τη στιγμή είναι δεν μπορείς να τα περιγράψεις. Είναι αυτό για το οποίο ψαρεύουμε, ο λόγος για τον οποίο ψαρεύουμε. Γιατί δεν είναι ούτε τα ψάρια ούτε συντελική. Είναι οι εικόνες που βλέπεις και αυτά που νιώθεις όταν θα κάνεις τη σύλληψη. Ακριβώς όπως το λες. Ναι. Για μίλησε μας για αυτό το πολύ ωραίο σενάριο που βάρεσες εκείνη τη μέρα. Ναι. Όπως είπα και πριν, όταν πας για συναγριδοψάρεμα, αφιερώνεις στις συναγρίδες. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο να χτυπήσεις σε εκείνο το σημείο τουλάχιστον. Άμα θες να είσαι σίγουρος θα πάρεις συναγρίδα. Ούτε σαχλαμπάκο. Ούτε τίποτα. Λάγανος. Ναι. Σε εκείνο το κομμάτι το ψάρευα 3 μήνες συνεχόμενα και συνειδητά δεν είχα βαρέσει ούτε στήρα, ούτε ροφό, τίποτα, παρόλο που έβλεπα πολλά ψάρια μπροστά μου, για να μην αγριέψω τις συναγρίδες. Να έρχονται. Πήγα μία, τις είδα δεν ήρθαν. Πήγα 2, τις είδα δεν ήρθαν. 3, 4, 5. Με τα πολλά, φτάνω εκεί πέρα μια μέρα και οι στήρες είναι εκεί. Κάνω τη βουτιά μου, με το που πατώνω, βλέπω 3 στήρες να κατεβαίνουν από τα μεσόνερα με πορεία προς τα πάνω μου. Λέγανε, αχ, ο φίλος μας, ήρθε πάλι. Κατευθείαν, με θυμηθήκανε μάλλον τις πολλές βουτιές στο τελευταίο καιρό εκεί, ναι. Κάθε μέρα στο ίδιο βράχο, στο ίδιο πόστο, λένε αυτός εδώ πέρα τι κάνει ο τύπος. Αχ, κακός είναι. Τι γίνεται. Τέλος πάντων, με τα πολλά κατεβαίνουν και αρχίζουν να έρχονται προς τα πάνω μου. Και εκεί που βλέπω τις τρίτες τελίτσες που μεγαλώνουν, βλέπω πίσω μια ακόμα τελίτσα η οποία έρχεται πολύ πιο γρήγορα από τις άλλες 3. Είναι μια συναγρίδα η οποία τρέχει ουσιαστικά να προλάβει να φάει αυτό που έχουν εντοπίσει οι στήρες. Εσένα. Εμένα.
χωρίς να το ξέρει. Κακό. Και αυτό το λόγο Εκείνη. και δεν βάραγα στήρες εκείνο το μέρος και ροφούς. Για να είναι τα ψάρια να. Είχε στήσει μια ωραιότατη ενέδρα. Ναι. Έκανε το φαγητό για πολύ καιρό. Ναι, και τελικά πλησίασε το ψάρι, παρόλο που δεν πέρασε κοντά. Ήταν μεγάλο ψάρι, έστριψε στα 4 μέτρα και μακριά μου. Η βολή έγινε στην κίνηση, σημαδεύοντας κεφάλι και ίσα ίσα που η βέργα πρόλαβε το ψάρι στο κότσι. Το ψάρι άρχισε να χτυπιέται σαν τρελό. Το ίδιο η καρδιά σου. Το ίδιο η καρδιά μου, εγώ κράταγα το σκηνάκι του μουλινέ και περίμενα να δω τι θα γίνει, γιατί είδα τη βολή ότι δεν είναι καλή. Για καλή μου τύχη το ψάρι πάει κατευθείαν και βραχώνει. Η βουτιά μου δεν ήταν τραβηγμένη, ήταν και σχετικά ριχά, ήταν 17 μέτρα περίπου, δηλαδή 17-18, και πάει το ψάρι και βραχώνει σε ένα φρύδι στα 23. Είχα την ανάσα, ήμουνα καλά και το ακολούθησα κατευθείαν από πίσω. Έβαλα το χέρι μέσα στο φρύδι, το πιάσα και ανέβηκα με το ψάρι πάνω. Ένα ψάρι που. Από πού το πιάσα τα βράχια? Ξεκίνησα να το πιάσω τα βράχια, δεν τα κατάφερα. Το ήξερα, γι' αυτό το ρώτησα, είναι πολύ αστείο. Ναι. Προσπαθούσα να βάλω τα χέρια μέσα στα βράχια, το ψάρι τάσφυγε, δεν μπορούσα. Και με τα πολλά για να μην το χάσω το ψάρι, το πιάνω από ουρά και τα δάχτυλα μέσα στο στόμα του. Μην το κάνετε αυτό. Μην το κάνετε, όχι, μην το κάνετε. Αυτά τα 23 μέτρα που είχα να ανέβω μέχρι την επιφάνεια, Σου η συναγρίδα 2,5 εκατομμύρια αγωνιές. απλά μου μασούλαγε τα δάχτυλα συνέχεια. Ένιωθα τους κοινόδοντές της να μπαίνουν. Ήταν αρκετά επίπεδο. Βέβαια δεν νιώθεις πόνο εκείνη τη στιγμή όταν έχεις τα ψάρια. Την ψαρούκλα. Την ψαρούκλα στα χέρια σου, τα ξεχνάς όλα, δεν νιώθεις τίποτα. Αλλά ναι, ήταν μια καλή στιγμή από τον τόπο, δηλαδή απέδωσε όλο αυτό το. Όλος αυτός ο προγραμματισμός και οι θυσίες Ναι. και η διαχείριση. Και η διαχείριση του τόπου εκεί πέρα. Δήμο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Ήταν χαρά μας. Και εγώ. Να δούμε να κάνουμε και ένα ψάρεμα μαζί τώρα. Να επισκεφτούμε ίσως κάποιους από τους τόπους αυτούς που συζητήσαμε. Έχω υποκλέψει κανένα δύο ήδη. Τον έναν τύχε να τον ξέρουμε και οι δύο από πριν. Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το προσεχές μέλλον κάπου στη θάλασσα. Έτσι, κάπου. Με λάστιχα οπλισμένα Τσίτα και κάμερες έτοιμες. και κάμερες πάντα. Μείνετε συντονισμένοι. Η περιπέτεια μόλις άρχισε.